αυτή τη στιγμή η λήξη του αγώνα και η αρχή του μεγάλου πανηγυριού. Δείτε τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο του σταδίου της Νέας Φιλαδέλφειας. Η εικόνα τα λέει όλα. Από εμάς, κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. ΑΕΚ ΠΑΟΚ στην τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος 0-0. Η ΑΕΚ γιορτάζει την κατάκτηση του πρωταθλήματος μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς τους οποίους βλέπετε. Μέσα στο γήπεδο για να πανηγυρίσει μαζί με τους παίκτες, να τους προλάβει πριν πάνε στα αποδυτήρια. Και βέβαια αρχίζουν τα πανηγύρια, οι πανηγυρισμοί εδώ για το πρωτάθλημα της ΑΕΚ που στέφεται πρωταθλήτρια μετά από 10 χρόνια, ενώ παράλληλα αυτός ο τίτλος της είναι ο πρώτος επαγγελματικός. Βλέπετε λοιπόν τι γίνεται εδώ με τους οπαδούς της ΑΕΚ που έχουν μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και πανηγυρίζουν μπροστά στην εξέδρα των επισήμων. Και βέβαια τα πανηγύρια θα συνεχιστούν και το βράδυ εδώ στη Νέα Φιλαδέλφεια. Περισσότερα λόγια δεν χρειάζονται, η εικόνα μιλάει μόνη της. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, καλό σας βράδυ από τη Νέα Φιλαδέλφεια.